Στις 23 η ώρα της 29ης Ιουλίου 1945, ένας 35χρονος άνδρας έσφιξε το μάτι του στο περισκόπιο ενός ιαπωνικού υποβρυχίου που έπλεε σε βάθος περισκοπίου, 250 μίλια βορειοανατολικά του Παλάου. Το όνομά του ήταν υποπλοίαρχος Μοτσιτσούρα Χασιμότο. Βρισκόταν σε πόλεμο εδώ και 4 χρόνια. Σε εκείνα τα 4 χρόνια δεν είχε εκτοξεύσει ούτε μία φορά τορπίλι εναντίον εχθρικού πλοίου. Εκείνο το βράδυ, αυτό επρόκειτο να αλλάξει. Αλλά προτού φτάσουμε σε αυτό που είδε ο Χασιμότο εκείνο το περισκόπιο και σε αυτό που συνέβη στους 900 άνδρες που επέζησαν από αυτό που ακολούθησε, πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Πίσω στο τι σήμαινε στην πραγματικότητα να είσαι Ιάπωνας υποβρυχιολόγος στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Διότι η ιστορία της υποβρύχιας δύναμης του αυτοκρατορικού Ιαπωνικού ναυτικού δεν είναι ιστορία δόξας. Είναι ιστορία ανδρών σφραγισμένων μέσα σε ατσάλινους σωλήνες, που ανέπνεαν αέρα που τους σκότωνε αργά, που περίμεναν ήχους που σήμαιναν ότι ο θάνατός τους απήχε λίγα δευτερόλεπτα, και το έκαναν όλο αυτό για ένα ναυτικό που είχε παρεξηγήσει θεμελιωδώς τον σκοπό των υποβρυχίων. Η Ιαπωνία εισήλθε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με έναν από τους πιο ισχυρούς υποβρύχιους στόλους στη γη. Το 1941, το αυτοκρατορικό Ιαπωνικό ναυτικό διέθετε 63 υποβρύχια κλάσης πρώτης, μεγάλα σκάφη στόλου που ήταν μακρύτερα, ταχύτερα και πιο βαριά, οπλισμένα από σχεδόν οτιδήποτε είχαν στη θάλασσα οι Αμερικανοί ή οι Βρετανοί. Τα υποβρύχια κλάσης πρώτης εκτόπιζαν πάνω από 2.000 τόνους σε κατάδυση. Έφεραν 17 έως 20 τορπίλες τύπου 95, τις ταχύτερες και μεγαλύτερης εμβέλειας υποβρύχιες τορπίλες στον κόσμο. Μερικά έφεραν υδροπλάνα σε στεγανά χαγκάρ μπροστά από τον πύργο διοίκησης. Μερικά είχαν μετασκευαστεί για να μεταφέρουν νάνο υποβρύχια στα καταστρώματά τους. Μερικά, μέχρι το 1944, έφεραν κάτι που δεν είχε αντίστοιχο σε κανένα άλλο ναυτικό στη γη. Μέχρι το τέλος του πολέμου, η Ιαπωνία είχε κατασκευάσει 190 υποβρύχια και είχε χάσει τα 129 από αυτά. Αυτό αντιστοιχεί σε ποσοστό απολειών 68%. Από κάθε 3 ιαπωνικά υποβρύχια που βγήκαν στη θάλασσα, τα 2 δεν γύρισαν ποτέ πίσω. Οι άνδρες που υπηρετούσαν σε αυτά γνώριζαν τα μαθηματικά. Τα υποβρύχια κλάσης πρώτης είχαν πληρώματα μεταξύ 94 και 105 ανδρών. Αυτό είναι σημαντικό διότι αντιστοιχεί περίπου στο διπλό του πληρώματος ενός αμερικανικού υποβρυχίου στόλου συγκρίσιμου μεγέθους. Το μεγαλύτερο πλήρωμα αντανακλούσε το μεγαλύτερο σκάφος, αλλά σήμαινε επίσης περισσότερους άνδρες που ανέπνεαν περιορισμένο αέρα, οι περισσότερα σώματα που παρήγαγαν θερμότητα σε έναν σφραγισμένο μεταλλικό σωλήνα, περισσότερους ανθρώπους που υφίσταντο συνθήκες τις οποίες οι σχεδιαστές του υποβρυχίου δεν είχαν σκεφτεί σχεδόν καθόλου να κάνουν επιβιώσιμες. Οι σχεδιαστές ιαπωνικών υποβρυχίων ήταν ναυτικοί μηχανικοί. Κατανοούσαν τα συστήματα πρόωσης, τη μηχανική των τορπιλοσωλήνων, τα πηδάλια κατάδυσης, τις δεξαμενές έρματος. Αυτό που δεν σχεδίασαν ήταν η ανθρώπινη άνεση. Τα αμερικανικά υποβρύχια της ίδιας περίοδου ήταν εξοπλισμένα με κλιματισμό. Τα ιαπωνικά σκάφη κλάσης πρώτης δεν ήταν. Αυτό δεν ήταν παράβλεψη. Ήταν σκόπιμη επιλογή της ηγεσίας του R.U. Mitunen, η οποία θεωρούσε τον κλιματισμό πολυτέλεια ασυμβίβαστη με το πολεμικό πνεύμα. Η πρακτική συνέπεια εκείνης της απόφασης ήταν η εξής. Ένα υποβρύχιο κλάσης πρώτης που λειτουργεί τις ντίζελ μηχανές του στην επιφάνεια για αρκετές ώρες συσσωρεύει θερμότητα μηχανών στο διαμέρισμα πίσω από την κάψουλα πίεσης. Όταν το σκάφος καταδύεται, εκείνη η θερμότητα δεν έχει πού να πάει. Η θερμοκρασία στο μηχανοστάσιο ανεβαίνει πάνω από 38 βαθμούς Κελσίου. Η θερμότητα εξαπλώνεται προς τα εμπρός μέσα στο σκάφος. Το διαμέρισμα τορπιλών, τα καταλύματα του πληρώματος, η αίθουσα ελέγχου, οι χώροι των αξιωματικών, όλα γεμίζουν με θερμότητα, που το εξωτερικό ωκεάνιο νερό δεν μπορεί να διαχέει αρκετά γρήγορα, επειδή το τροπικό θαλασσινό νερό κυμαίνεται μεταξύ 27 και 29 βαθμών Κελσίου. Η θερμοκρασιακή διαφορά μεταξύ του εσωτερικού του σκάφους και της θάλασσας γύρω του είναι πολύ μικρή για να επιτρέψει ουσιαστική μεταφορά θερμότητας μέσω του κήτους. Ένα πλήρωμα 100 ανδρών που αναπνέει σε ένα σφραγισμένο περιβάλλον παράγει περίπου 70 έως 135 κιλά υδρατμών την ημέρα.
Εκείνη η υγρασία δεν έχει πού να πάει. Συμπυκνώνεται σε κάθε μεταλλική επιφάνεια. Τα διαχωριστικά υδρώνουν. Οι σανίδες του καταστρώματος υδρώνουν. Τα ρούχα των ανδρών είναι μόνιμα υγρά. Ο συνδυασμός θερμότητας, υγρασίας και 100 ανδρών που δεν έχουν λουστεί εδώ και εβδομάδες, των οποίων τα ρούχα δεν έχουν πλυθεί εδώ και εβδομάδες, των οποίων τα υπολείμματα φαγητού συσσωρεύονται σε έναν χώρο χωρίς ουσιαστική διαχείριση αποβλήτων, παράγει μία μυρωδιά που βετεράνοι της υποβρύχιας υπηρεσίας περιέγραφαν δεκαετίες αργότερα ως κάτι που δεν μπορούσε να εξηγηθεί σε κάποιον που δεν το είχε βιώσει. Το γλυκό νερό σε ένα υποβρύχιο κλάσης πρώτης ήταν σε μερίδια ανεπαρκή για τακτικό λούσιμο. Το πόσιμο νερό είχε προτεραιότητα. Η προσωπική υγιεινή έγινε ελάχιστη. Οι άνδρες άφηναν γενιάδα επειδή το ξύρισμα κατανάλωνε νερό. Το ίδιο σύνολο ρούχων φοριόταν για εβδομάδες. Το εμπρός διαμέρισμα τορπιλών, το μεγαλύτερο διαμέρισμα στο σκάφος, χρησίμευε ταυτόχρονα ως χώρος ύπνου για τους απλούς ναύτες, των οποίων τα κουκέτα ήταν τοποθετημένα ανάμεσα και πάνω από τις ράγες τορπιλών. Κοιμούνταν σε βάρδιες, με πολλούς άνδρες να μοιράζονται ένα μόνο κουκέτο εκ περιτροπής, ένα σύστημα που οι Αμερικανοί αποκαλούσαν hot racking. Ο όρος ήταν εξίσου ακριβής στα ιαπωνικά. Αυτό ήταν το περιβάλλον υπό κανονικές συνθήκες. Κανονικές συνθήκες, σε μια ιαπωνική περίπολο υποβρυχίου στον Ειρηνικό το 1943, σήμαιναν δύο πράγματα. Σήμαιναν κατάδυση κατά τις ώρες της ημέρας, επειδή τα αμερικανικά αντιποβρύχια αεροσκάφη είχαν κάνει την πλεύση στην επιφάνεια κατά τη διάρκεια της ημέρας αυτοκτονική, και σήμαιναν ανάδυση τη νύχτα για να λειτουργήσουν οι των ντίζελ μηχανές, να επαναφορτιστούν οι μπαταρίες και να αεριστεί ο συσσωρευμένος μολυσμένος αέρας που είχε συσσωρευτεί μέσα στο κήτος όλη την ημέρα. Η κατάσταση του αέρα αξίζει ειδική προσοχή, διότι εξηγεί κάτι θεμελιώδες για αυτό που βίωναν ψυχολογικά οι Ιάπωνες υποβρυχιολόγοι σε κάθε περίπολο. Όταν ένα υποβρύχιο κλάσης πρώτης καταδιόταν, ο αέρας μέσα στην κάψουλα πίεσης ήταν ο αέρας που θα ανέπνεε το πλήρωμα μέχρι το σκάφος να αναδυθεί ξανά. Μελέτες υποβρυχίων που είχαν διεξαχθεί πριν τον πόλεμο είχαν καθορίσει ακριβείς μετρήσεις για το τι συνέβαινε σε εκείνον τον αέρα με τον χρόνο. Ένας άνθρωπος εκπνέει 0,75 κυβικά πόδια διοξιδίου του άνθρακα ανά ώρα και καταναλώνει 0,9 κυβικά πόδια οξυγόνου. Πολλαπλασιάστε εκείνους τους αριθμούς επί 100 άνδρες και εκτελέστε τον υπολογισμό προς τα εμπρός για 12 έως 18 ώρες σε κατάδυση. Το διοξίδιο του άνθρακα αρχίζει να ανεβαίνει. Το οξυγόνο αρχίζει να πέφτει. Τα αποτελέσματα είναι μετρήσιμα και προοδευτικά. Στο 3% διοξίδιο του άνθρακα, η αναπνοή γίνεται αισθητά βαθύτερη. Οι άνδρες που καταβάλουν προσπάθεια νιώθουν το βάρος κάθε αναπνοής. Στο 4% εμφανίζεται αναστάτωση. Στο 5% η αναστάτωση γίνεται έντονη. Σε συγκεντρώσεις άνω του 5,5%, ο συνδυασμός αυξημένου διοξιδίου του άνθρακα και εξαντλημένου οξυγόνου μπορεί να προκαλέσει σπασμούς. Το πλήρωμα είχε ένα πρακτικό δείκτη που δεν απαιτούσε όργανα. Όταν ένας άνδρας δεν μπορούσε πλέον να ανάψει τσιγάρο, το επίπεδο οξυγόνου είχε πέσει κάτω από το σημείο όπου η καύση ήταν αξιόπιστη. Σε ένα πλήρωμα υποβρυχίου, όπου σχεδόν κάθε άνδρας κάπνιζε, αυτό ήταν η λειτουργική διαγνωστική μέθοδος για επικίνδυνο αέρα. Το ιαπωνικό ναυτικό δόγμα απαιτούσε από τα υποβρύχια να παραμένουν βυθισμένα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Στα ύδατα γύρω από τη Γουανταλκανάλη το 1942, αυτό σήμαινε παραμονή υπό την επιφάνεια από πριν την αυγή μέχρι μετά το σκοτάδι. 14 έως 16 ώρες σε κατάδυση με 100 άνδρες και χωρίς αερισμό. Ο αέρας στο τέλος εκείνων των καταδύσεων δεν ήταν απλώς δυσάρεστος, ήταν αποδυναμωτικός. Οι άνδρες έκαναν υπολογιστικά λάθη. Η κρίση επιδεινωνόταν. Οι χρόνοι αντίδρασης επιβραδύνονταν. Τα Ιαπωνικά ναυτικά αρχεία τεκμηριώνουν τουλάχιστον μία περίπτωση από τα τέλη του 1942, στην οποία ένα πλήρωμα υποβρυχίου που διεξήγαγε επίθεση τορπιλών στην περιοχή των Σολομόντων απέτυχε να ανανεώσει την παροχή οξυγόνου του σκάφους πριν από την επίθεση, επειδή η παράληψη δεν εντοπίστηκε από αξιωματικούς των οποίων η νόηση είχε υποβαθμιστεί από ώρες σε αέρα φτωχό σε οξυγόνο. Το υποβρύχιο έχασε τον στόχο του.
Το τακτικό δόγμα που ανάγκαζε τα ιαπωνικά υποβρύχια να παραμένουν βυθισμένα για τόσο παρατεταμένες περιόδους ήταν καθ' αυτό προϊόν της θεμελιώδους παρανόησης του Ίκαρου Φοετσίου ή Κρου Εν για τον σκοπό των υποβρυχίων. Το αυτοκρατορικό ιαπωνικό ναυτικό είχε οικοδομήσει τη δύναμη υποβρυχίων του γύρω από μια ενιαία στρατηγική έννοια. Τα ιαπωνικά υποβρύχια θα χρησιμεύαν ως τα μάτια του επιφανειακού πολεμικού στόλου, παρέχοντας αναγνώριση και κάλυψη για την αποφασιστική εμπλοκή που το ιαπωνικό ναυτικό δόγμα υποσχόταν ότι θα καθόριζε τον πόλεμο. Τα υποβρύχια θα επιτίθονταν σε εχθρικά πολεμικά πλοία. Τα υποβρύχια δεν θα σπαταλούσαν τον εαυτό τους σε εμπορικά πλοία. Αυτό το δόγμα είχε αναπτυχθεί στη δεκαετία του 1930 από ναυτικούς αξιωματικούς που είχαν μελετήσει την ιστορία της ναυτικής εμπλοκής και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι οι αποφασιστικές ναυμαχίες, θωρηκτό εναντίον θωρηκτού, αεροπλανοφόρο εναντίον αεροπλανοφόρου, ήταν ο καθοριστικός παράγοντας στους ναυτικούς πολέμους. Τα υποβρύχια ήταν υποστηρικτικά στοιχεία για εκείνες τις εμπλοκές. Οι Αμερικανοί είχαν καταλήξει στο αντίθετο συμπέρασμα. Στις 8 Δεκεμβρίου 1941, την επόμενη μέρα του Pearl Harbor, το ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών εξέδωσε διαταγές για ανεξέλεγκτο υποβρύχιο πόλεμο εναντίον της Ιαπωνικής ναυτιλίας. Κάθε εμπορικό πλοίο, κάθε δεξαμενόπλοιο, κάθε μεταγωγικό που μετέφερε στρατεύματα ή εφόδια ήταν στόχος. Τα αμερικανικά υποβρύχια θα έπνιγαν την οικονομία της Ιαπωνίας καταστρέφοντας τις γραμμές ανεφοδιασμού που συνέδεαν τα νησιά της με τους πόρους της Νοτιοανατολικής Ασίας. Τα Ιαπωνικά υποβρύχια πέρασαν τα πρώτα χρόνια του πολέμου κυνηγώντας ναυτικές εμπλοκές που γίνονταν ολοένα σπανιότερες, καθώς η Αμερικανική ναυτική αεροπορία άλλαζε τη φύση του πολέμου στον Ειρηνικό. Τα Αμερικανικά υποβρύχια πέρασαν εκείνα τα ίδια χρόνια καταστρέφοντας τον Ιαπωνικό εμπορικό στόλο με ρυθμό που έπνιγε συστηματικά την Ιαπωνική πολεμική οικονομία. Μέχρι το 1944, τα Αμερικανικά υποβρύχια είχαν βυθίσει τόση Ιαπωνική ναυτιλία που τα νησιά της έπασχαν κρίσιμα από έλλειψη πετρελαίου, χάλιβα και τροφίμων. Τα εργοστάσια που κατασκεύαζαν τα αεροσκάφη και τα πολεμικά πλοία που χρειαζόταν το Adi Gridin επιβράδυναν επειδή τα πρωτεύοντα υλικά δεν μπορούσαν να φτάσουν. Τα Ιαπωνικά υποβρύχια, εντωμεταξύ, αναθέτονταν σε αποστολές ανεφοδιασμού. Οι αποστολές ανεφοδιασμού ήταν μία από τις πιο αποθαρρυντικές αναθέσεις στην υπηρεσία υποβρυχίων του Adi Gridin. Μέχρι το 1943, η φρουρά στη Γουανταλκανάλη και κατόπιν τα απομονωμένα νησιά βάσης σε όλο τον κεντρικό Ειρηνικό δεν μπορούσαν πλέον να ανεφοδιαστούν από επιφανειακά πλοία. Η αμερικανική αεροπορική ισχύς είχε καταστήσει αδύνατο τον ανεφοδιασμό επιφανείας κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αμερικανικές τορπιλάκατοι και αντιτορπιλικά περιπολούσαν τα ύδατα τη νύχτα. Τα μόνα σκάφη που μπορούσαν να φτάσουν στις αποκλεισμένες φρουρές ήταν υποβρύχια. Ένα υποβρύχιο κλάσης πρώτης σχεδιασμένο για να μεταφέρει 17 έως 20 τορπίλες μπορούσε να ανασκευαστεί για να μεταφέρει περίπου 80 τόνους εφοδίων. Ρύζι, πυρομαχικά, ιατρικά εφόδια, ανταλλακτικά. Το υποβρύχιο θα πλησίαζε το νησί τη νύχτα, θα αναδυόταν σύντομα κοντά στην ακτή και θα μεταφορτωνόταν το φορτίο σε μικρές λέμβους ή απευθείας σε προσωπικό που κολυμπούσε για να το συναντήσει. Κατόπιν θα καταδιόταν και θα προσπαθούσε να επιστρέψει στη βάση. Τα πληρώματα καταλάβαιναν τι σήμαινε αυτό. Είχαν εκπαιδευτεί ως κυνηγοί. Έφεραν τις πιο προηγμένες υποβρύχιες τορπίλες στον κόσμο. Είχαν αναλάβει εντολή να διεξαγάγουν ναυτικό πόλεμο. Ανταυτού, μεταφορτώνανε τρόφιμα σε φρουρές που ψυχοραγούσαν. Αναδύονταν σε ύδατα όπου αμερικανικά αντιτορπιλικά και αεροσκάφη κυνηγούσαν ενεργά υποβρύχια, γίνονταν ευάλωτα για τα λεπτά που απαιτούνταν για τη μεταφόρτωση φορτίου. Κατόπιν καταδύονταν και προσπαθούσαν να αποφύγουν ό,τι τα είχε ήδη εντοπίσει. Το Iriwena βρισκόταν σε τέτοια αποστολή ανοιχτά της Γουανταλκανάλης στις 29 Ιανουαρίου 1943. Είναι δύο νεοζηλανδικά κορβέτα, το HMN ZS Kiwi και το HMN ZS Moa. Εντόπισαν το υποβρύχιο στην επιφάνεια και επιτέθηκαν. Το E1 αντιμετώπισε με το κατασκάφιο κανόνι του. Το Kiwi εμβόλισε το υποβρύχιο 3 φορές. Ο τρίτος εμβολισμός άνοιξε την κάψουλα πίεσης του Ιμαο 1.
Το πλήρωμα του υποβρυχίου προσπάθησε να προσαράξει το σκάφος για να αποτρέψει την αιχμαλωσία των βιβλίων κωδίκων και των μυστικών εγγράφων που βρίσκονταν εκεί. Ο εκτελεστικός αξιωματικός συγκέντρωσε τα απόρριτα υλικά και προσπάθησε να τα πετάξει στη θάλασσα. Αμερικανικές δυνάμεις ανέκτησαν κάποια από αυτά. Η πληροφορία που αποκτήθηκε συνέβαλε στην καταστροφή των επακόλουθων αποστολών ανεφοδιασμού. Από τα 102 ιαπωνικά υποβρύχια που διεξήγαγαν αποστολές ανεφοδιασμού σε απομονωμένες φρουρές στον Ειρηνικό μεταξύ 1942 και 1945, 49 βυθίστηκαν. Σχεδόν τα μισά. Οι άνδρες που έκαναν εκείνες τις αποστολές γνώριζαν τις πιθανότητες. Πήγαιναν ούτως ή άλλως επειδή οι διαταγές έρχονταν από το Τόκιο και στο αυτοκρατορικό Ιαπωνικό ναυτικό οι διαταγές από το Τόκιο δεν συζητιόνταν. Αλλά δεν ήταν οι αποστολές ανεφοδιασμού ή ακόμα και οι τακτικές πολεμικές περίπολοι που παρήγαγαν τις πιο ψυχολογικά καταστροφικές εμπειρίες για τα πληρώματα των Ιαπωνικών υποβρυχίων. Ήταν οι επιθέσεις με βόμβες βυθού. Μια βόμβα βυθού είναι ένα δοχείο εκρηκτικών υψηλής ισχύως που ρυθμίζεται να εκρήγνεται σε προκαθορισμένο βάθος. Η αμερικανική βόμβα βυθού Mark 7 του 1940 ένα περιείχε 300 λίβρες TNT. Η Mark 10 περιείχε 200 λίβρες Torpex, μια ένωση περίπου 50% πιο ισχυρή από το TNT ανά βάρος. Τα αμερικανικά αντιτορπιλικά έφεραν έως και 36 βόμβες βυθού στο κατάστρωμα με επιπλέον βόμβες σε ράφια ετοιμοπόλεμης χρήσης. Μέχρι το 1944, το τυπικό σχήμα επίθεσης για μια αμερικανική συνοδεία αντιτορπιλικών ήταν μια συντονισμένη επίθεση που χρησιμοποιούσε πολλαπλές βόμβες σε ένα υπολογισμένο σχήμα σχεδιασμένο να αγκαλιάσει ένα βυθισμένο υποβρύχιο στο εκτιμόμενο βάθος και πορεία του. Το αποτέλεσμα στο πλήρωμα μέσα σε ένα υποβρύχιο που δεχόταν βόμβες βυθού δεν ήταν κυρίως σωματικό. Ήταν κυρίως ψυχολογικό. Τα σωματικά αποτελέσματα ήταν πραγματικά. Μια βόμβα βυθού που εκρήγνεται εντός 15 μέτρων από το κήτος ενός υποβρυχίου μπορούσε να σπάσει κολλητές ραφές, να θρηματίσει μανόμετρα, να σπάσει σωλήνες, να μπλοκάρει τα πηδάλια κατάδυσης και να σκοτώσει άνδρες από υδραυλικό κραδασμό που μεταδιδόταν μέσω του νερού και του κήτους. Μια βόμβα που εκρήγνεται εντός 7,5 μέτρων μπορούσε να σχίσει εντελώς την κάψουλα πίεσης. Αλλά οι βόμβες που δεν κατέστρεφαν το σκάφος εξακολουθούσαν να παράγουν αποτελέσματα που βετεράνοι περιέγραφαν δεκαετίες αργότερα με την ίδια συγκεκριμένη γλώσσα, συνεχώς, ανεξάρτητα, σε διαφορετικά σκάφη και διαφορετικά πληρώματα και διαφορετικές εμπλοκές. Ο ήχος. Βετεράνοι περιέγραφαν έναν ήχο σαν να βρίσκεσαι μέσα σε ένα τύμπανο ατσαλιού, ενώ κάποιος το χτυπάει εξωτερικά με ένα σφύρι μεγέθους κτηρίου. Το κύμα κρούσης μέσα από το νερό έφτανε στο κήτος πριν τον ήχο. Το κήτος έλυγε. Ο φελός που επένδυε τα εσωτερικά διαχωριστικά ερίγνητο και έπεφτε σε ντους. Οι λαμπτήρες θρηματίζονταν. Το σκάφος τρανταζόταν και κυλιόταν. Άνδρες που δεν κρατιόνταν από κάτι πετάγονταν στα εξαρτήματα ή στο κατάστρωμα. Και κατόπιν, κλάσματα δευτερολέπτου αργότερα, έφτανε ο ήχος. Όχι ένα μπουμ, ένα κρακ ή μια στιγμιαία συμπίεση του αέρα μέσα στο κήτος που βετεράνοι περιέγραφαν ως χτύπημα στα αυτιά σαν σωματική γροθιά. Και κατόπιν τα αντιτορπιλικά περνούσαν πάνω τους ξανά και έριχναν περισσότερες. Η μέση επίθεση με βόμβες βυθού εναντίον ενός Ιαπωνικού υποβρυχίου στον Ειρηνικό διαρκούσε μεταξύ 1 και 4 ωρών. Κάποιες διαρκούσαν περισσότερο. Το πλήρωμα δεν μπορούσε να κάνει τίποτε παρά να υπάρχει μέσα στο κλονιζόμενο κήτος, στο σκοτάδι αν η ισχύς της μπαταρίας φωτός μάχης ήταν περιορισμένη, στη θερμότητα και το μολυσμένο αέρα, ακούγοντας τις έλικες του αντιτορπιλικού από πάνω τους, νιώθοντας τη δόνηση των ελίκων καθώς το πλοίο στρεφόταν για άλλη προσπέλαση και περιμένοντας το επόμενο σχήμα. Η αναμονή ήταν συχνά χειρότερη από τις ίδιες τις βόμβες. Οι βετεράνοι επιθέσεων με βόμβες βυθού περιέγραφαν τι συνέβαινε στους άνδρες κατά τα λεπτά και τις ώρες αναμονής μεταξύ των σχημάτων βολών. Μερικοί άνδρες έμεναν εντελώς ακίνητοι, βυθισμένοι σε σιωπή στην οποία οι σύντροφοί τους δεν μπορούσαν να φτάσουν. Άλλοι ανέπτυσαν ακούσιο σωματικό τρέμουλο που δεν είχε καμία σχέση με τη θερμοκρασία. Κάποιοι άνδρες, σύμφωνα με τεκμηριωμένες μαρτυρίες βετεράνων, έχαναν τον έλεγχο του εντέρου τους. Όχι από δειλία.
από την ειδική νευρολογική απόκριση του ανθρώπινου νευρικού συστήματος σε παρατεταμένη υπαρξιακή απειλή σε ένα περιβάλλον που δεν προσέφερε καμία δυνατότητα φυγής και καμία δυνατότητα αποτελεσματικής αντίστασης. Οι κυβερνήτες των Ιαπωνικών υποβρυχίων δεν είχαν κανένα πρωτόκολλο για το τι να κάνουν με άνδρες σε αυτή την κατάσταση. Το αμερικανικό υποβρύχιο δόγμα είχε αναπτύξει διαδικασίες, οι εν μέρει δανεισμένες από την εμπειρία των γερμανικών U-Boots, για τη διαχείριση της ψυχολογίας του πληρώματος κατά τη διάρκεια παρατεταμένων επιθέσεων με βόμβες βυθού. Δεν υπήρχε ισοδύναμο ιαπωνικό δόγμα. Το Eden City and Sherm δεν είχε προβλέψει ότι τα υποβρύχια του θα περνούσαν ώρες να κυνηγούνται. Η ιαπωνική ναυτική κουλτούρα έδινε έμφαση στην επίθεση και την εμπρός διακίνηση. Η άμυνα και η αντοχή δεν ήταν θέματα που λάμβαναν συστηματική προσοχή στο πρόγραμμα σπουδών εκπαίδευσης. Αυτό που έκαναν οι κυβερνήτες ατομικά ως θέμα της δικής τους κρίσης και χαρακτήρα ήταν τα πάντα. Ο κυβερνήτης του Πρίμερα 19, υποπλοίαρχος Τακακάζου Κινάση, ήταν γνωστός στο πλήρωμά του για τη φωνή του κατά τις επιθέσεις με βόμβες βυθού, όχι για καθησυχαστικά λόγια. Το πλήρωμά του δεν θυμόταν να έλεγε κάτι συγκεκριμένο. Αυτό που θυμόταν ήταν ότι μιλούσε συνεχώς με κανονικό τόνο, δίνοντας ρουτινιάρικες διαταγές σαν οι βόμβες που εκρήγνυντο έξω από το κήτος να ήταν άσχετος θόρυβος παρασκηνίου. Το πλήρωμα καταλάβαινε ότι αυτό ήταν παράσταση. Καταλάβαινε επίσης ότι αυτή η παράσταση ήταν αυτό που χρειαζόταν. Ο Κινάση ήταν ένας από τους πιο επιτυχημένους κυβερνήτες Ιαπωνικών υποβρυχίων του πολέμου. Στις 15 Σεπτεμβρίου 1942, το Pokietor 19 εκτόξευσε σειρά 6 τορπιλών τύπου 95 εναντίον του αμερικανικού αεροπλανοφόρου USS Wasp που επιχειρούσε ανοιχτά της Γουανταλκανάλης. 3 τορπίλες πέτυχαν το Wasp. Το αεροπλανοφόρο τυλίχτηκε στις φλόγες, υπέστη καταστροφικές εσωτερικές εκρήξεις και βυθίστηκε εντός της ώρας. 2 επιπλέον τορπίλες από την ίδια σειρά συνέχισαν πέρα από το Wasp και πέτυχαν το θωρηκτό USS North Carolina και το αντιτορπιλικό USS O'Brien. Και το North Carolina δέχτηκε ένα χτύπημα τορπίλης και υπέστη ζημιές αρκετά σοβαρές ώστε να χρειαστεί μήνες επισκευής. Το O'Brien δέχτηκε ένα χτύπημα που προκάλεσε δομικές ζημιές που τελικά οδήγησαν στη διάλυση και τη βύθιση του πλοίου 6 εβδομάδες αργότερα. Μία σειρά 6 τορπιλών. Ένα αεροπλανοφόρο βυθισμένο. Ένα θωρηκτό εκτός μάχης. Ένα αντιτορπιλικό τελικά βυθισμένο. Παραμένει η πιο καταστροφική μεμονωμένη ρηπή τορπιλών που εκτοξεύτηκε από οποιοδήποτε υποβρύχιο οποιοδήποτε ναυτικού στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το ίδιο το A-19 βυθίστηκε στις 25 Νοεμβρίου 1943 από το αντιτορπιλικό USS Radford κοντά στο νησί Μάκιν. Και οι 105 άνδρες του πληρώματος σκοτώθηκαν. Ο Κινάση δεν ήταν ανάμεσά τους. Είχε μεταταχθεί σε άλλη διοίκηση. Πέθανε 2 χρόνια αργότερα σε διαφορετικό υποβρύχιο, σε διαφορετικό ωκεανό. Οι άνδρες που πέθαναν στο Piperit 19 τον Νοέμβριο του 1943 είχαν παρακολουθήσει τον κυβερνήτη τους να διεξάγει την πιο καταστροφική μεμονωμένη επίθεση τορπιλών στην ιστορία των υποβρυχίων 14 μήνες νωρίτερα. Αν εκείνη η γνώση σήμαινε κάτι για αυτούς στα τελευταία δευτερόλεπτα όταν οι βόμβες βυθού από το Radford έσχισαν την κάψουλα πίεσης, είναι αδύνατο να γνωρίζουμε. Το νερό στο νησί Μακίν είναι πάνω από 1200 μέτρα βαθύ. Κανείς δεν έφτασε ποτέ στο ναυάγιο. Το πρόγραμμα Kaiten ξεκίνησε τον Φεβρουάριο του 1944 και αντιπροσωπεύει το σημείο στο οποίο η υποβρύχια δύναμη του αυτοκρατορικού Ιαπωνικού ναυτικού πέρασε από τη συμβατική απόγνωση σε κάτι ποιοτικά διαφορετικό. 2 νεαροί αξιωματικοί υποβρυχίων, ο ανθυποπλοίαρχος Χιρόσι Κουρόκι και ο ανθυποπλοίαρχος Σέκιο Νισίνα, παρακολουθούσαν την αμερικανική αντιποβρύχια τεχνολογία να βελτιώνεται σταθερά καθ' όλη τη διάρκεια του 1943. Καλύτερο ραντάρ, καλύτερο σόναρ, καλύτερες βόμβες βυθού, καλύτερες τακτικές. Τα μαθηματικά γίνονταν αναμφισβήτητα. Τα ιαπωνικά υποβρύχια καταστρέφονταν ταχύτερα από ό,τι μπορούσαν να αντικατασταθούν. Ο ρυθμός φθοράς δεν ήταν βιώσιμος σε στρατηγικό επίπεδο.
Ο Κουρόκι και ο Νισίνα κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ο μόνος τρόπος να εγγυηθείς ότι μια τορπίλη θα έφτανε στον στόχο της ήταν να βάλεις έναν άνθρωπο μέσα σε αυτήν για να την κατευθύνει εκεί. Υπέβαλαν την πρόταση στην ναυτική διοίκηση. Απορρίφθηκε. Την αναθεώρησαν και την υπέβαλαν ξανά. Απορρίφθηκε ξανά. Την υπέβαλαν τρίτη φορά γραμμένη με το δικό τους αίμα ως έκφραση απόλυτης ειλικρίνειας, που ήταν μια ιαπωνική πολιτισμική χειρονομία απόλυτης σοβαρότητας αναγνωρισμένη εντός της στρατιωτικής ιεραρχίας. Αυτή τη φορά εγκρίθηκε. Το Kaiten τύπου ήταν μια τυπική τορπίλη τύπου 93 Long Lance με το μεσαίο τμήμα της επιμικημένο για να δημιουργήσει έναν κυλινδρικό θάλαμο πιλότου 14 ιντσών σε διάμετρο και 4 πόδια μήκος. Ο πιλότος καθόταν σε μια καμβά καρέκλα στο δάπεδο του θαλάμου με τα γόνατά του κοντά στο στήθος του. Ένα πρόχειρο περισκόπιο ήταν τοποθετημένο ακριβώς μπροστά από το πρόσωπό του. Βασικά, χειριστήρια πορείας του επέτρεπαν να ρυθμίζει την πορεία της τορπίλης. Η κεφαλή στη μύτη περιείχε 3.420 λίβρες εκρηκτικών, πάνω από 3 φορές την τυπική κεφαλή τύπου 93. Η τορπίλη μπορούσε να φτάσει ταχύτητες 30 κόμβων και είχε εμβέλεια 42 ναυτικά μίλια. Υπήρχε μια καταπακτή διαφυγή στα αρχικά σχέδια. Δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ. Τα μεταγενέστερα σχέδια την αφαίρεσαν. Αν ο πιλότος έχανε το στόχο του στην πρώτη προσπέλαση, μπορούσε να δοκιμάσει μια δεύτερη. Αν η δεύτερη προσπέλαση επίσης απέτυχε, ο μηχανισμός αυτοκαταστροφής ήταν διαθέσιμος για χειροκίνητη ανατείναξη της κεφαλής. Είτε επιτύχανε, είτε αποτύχανε, ο πιλότος δεν επέστρεφε. Η εκπαίδευση πραγματοποιούνταν στο νησί ο Τσουσίμα. Οι πιλότοι εξασκούνταν σε προσπελάσεις σε επιφανειακά πλοία, χρησιμοποιώντας το περισκόπιο για να εντοπίσουν και να κλείσουν σε έναν στόχο, κατόπιν προσομοιώνοντας την τελευταία κατάδυση στο βάθος επίθεσης. Η εκπαίδευση διεξαγόταν με αδρανείς κεφαλές, που σήμαινε ότι μία σύγκρουση με ένα επιφανειακό σκάφος κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης ήταν θεωρητικά επιβιώσιμη. Στην πράξη, 15 άνδρες πέθαναν κατά τη διάρκεια ασκήσεων εκπαίδευσης ή σκοτωμένοι από τις δυνάμεις κρούσης όταν τα Kaiten τους χτύπησαν σκάφη στόχους. Η δύναμη μιας τορπίλης 9 τόνων που ταξιδεύει με 30 κόμβους και χτυπά ένα ακίνητο ατσάλινο κήτος ήταν θανατηφόρα ανεξαρτήτως από το αν η κεφαλή ήταν ενεργή. Οι πιλότοι που ολοκλήρωσαν την εκπαίδευση και επέζησαν ήταν συνήθως μεταξύ 17 και 28 ετών. Ήταν εθελοντές, πράγμα που στο πλαίσιο της ιαπωνικής στρατιωτικής κουλτούρας του 1944 σήμαινε κάτι πιο σύνθετο από αυτό που υπονοεί η λέξη. Τους είχαν ρωτήσει, παρουσία των μονάδων και των διοικητών τους, αν επιθυμούσαν να εθελοντευτούν για μια ειδική αποστολή. Η πολιτισμική πίεση για καταφατική απάντηση ήταν ταυτόσιμη με την πίεση που είχε παράξει πιλότους καμικάζι που δεν ήθελαν να πεθάνουν. Οι άνδρες που υπέγραφαν τα μητρώα εθελοντών Kaiten ήταν, στις περισσότερες περιπτώσεις, άνδρες που είχαν καταλήξει ότι η επιβίωση ενώ οι σύντροφοί τους πέθαιναν για την υπεράσπιση της Ιαπωνίας ήταν η μεγαλύτερη ντροπή. Τα υποβρύχια κλάσης πρώτης που μετέφεραν Kaiten είχαν τροποποιηθεί για να τοποθετούν μεταξύ 2 και 6 από τα όπλα σε εξωτερικές εξαρτήσεις στο πίσω κατάστρωμα. Ένας σωλήνας πρόσβασης έτρεχε από το εσωτερικό της κάψουλας πίεσης του υποβρυχίου, διαμέσου του εξωτερικού κήτους, μέχρι τον θάλαμο πιλότου κάθε Kaiten. Όταν εντοπιζόταν ένας στόχος και λαμβανόταν η απόφαση εκτόξευσης, το υποβρύχιο ερχόταν σε βάθος περισκοπίου, ο πιλότος λάμβανε την τελική ενημέρωσή του μέσα από τον σωλήνα πρόσβασης, σύρονταν μέσα από τον σωλήνα στο πιλωτήριο του Kaiten, σφράγιζε τον εαυτό του μέσα και περίμενε την εκτόξευση. Τη στιγμή της εκτόξευσης, ο κυβερνήτης του υποβρυχίου πλήρωνε τις δεξαμενές έρματος και εκτόξευε το Kaiten από το κατάστρωμα. Από εκείνο το σημείο, ο πιλότος ήταν μόνος. Το υποβρύχιο θα καταδιόταν αμέσως για να αποφύγει τον εντοπισμό. Δεν υπήρχε επικοινωνία. Δεν υπήρχε τρόπος διακοπής. Δεν υπήρχε τρόπος για το υποβρύχιο να ανακτήσει ένα εκτοξευμένο Kaiten υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Ο πιλότος ήταν μόνος σε έναν ατσάλινο κύλινδρο 14 ιντσών πλάτους, στο σκοτάδι, με τον ήχο της μηχανής τορπίλης 6 ίντσες πίσω από το κεφάλι του, να ταξιδεύει με 30 κόμβους μέσα στο νερό που δεν μπορούσε να δει,
προς έναν στόχο που μπορούσε να επαληθεύσει μόνο αναδυόμενος σύντομα για να χρησιμοποιήσει το περισκόπιο, βασιζόμενος σε ένα σύστημα πλοήγησης που ήταν υποκείμενο σε ρεουματισμό και μηχανικά λάθη, με 3.420 λίβρες εκρηκτικών 4 πόδια μπροστά από το πρόσωπό του. Αν έχανε, ή είχε άλλη μία ευκαιρία. Αν έχανε ξανά, ή αν βρισκόταν στο τέλος των καυσίμων του χωρίς να έχει αποκτήσει στόχο, ήταν μόνος στον ανοιχτό ωκεανό σε έναν ατσάλινο σωλήνα χωρίς κανένα μέσο επιβίωσης, εκτός από τον μηχανισμό αυτοκαταστροφής. Ναυτικοί ιστορικοί εκτιμούν ότι πολλοί πιλότοι κάιτεν που έφταναν στο τέλος των καυσίμων τους χωρίς να βρουν στόχο, ανατείναζαν χειροκίνητα την κεφαλή αντί να πεθάνουν αργά από ασφυξία στο πιλωτήριο. Δεν υπάρχει τρόπος να επαληθευτεί αυτό. Οι άνδρες που έκαναν εκείνη την επιλογή δεν άφησαν καμία μαρτυρία. Η πρώτη επιχειρησιακή αποστολή κάιτεν εκτοξεύτηκε από τα υποβρύχια Permage 36 και Peur 47 τον Νοέμβριο του 1944 με στόχο την αμερικανική αγκυροβολία στην Ατόλιου Λίθη. 5 κάιτεν εκτοξεύτηκαν από το Μίιν 47, ένα από αυτά που πιλοτάριζε ο Σέκιο Νισίνα, φέροντας μια τεφροδόχο με τις τάχτες του συνεφευρέτη του Χιρόσι Κουρόκι, ο οποίος είχε πεθάνει σε ατύχημα εκπαίδευσης, χτύπησε το βοηθητικό πετρελαιοφόρο USS Mississinawa στις 5:47 το πρωί, ενώ το πλοίο ήταν αγκυροβολημένο. Το Mississinawa είχε γεμίσει τις δεξαμενές του με 404.000 γαλόνια αεροπορικής βενζίνης την προηγούμενη ημέρα. Η έκρηξη παρήγαγε μια πύρινη σφαίρα ύψους 30 μέτρων. Το πλοίο βυθίστηκε σε ώρες. 63 άνδρες πέθαναν. Ο Νισινά πιστώθηκε με τα θανάτια με τη βύθιση ενός αεροπλανοφόρου. Το Ιαπωνικό ναυτικό δεν μπορούσε να παραδεχτεί ότι το πιο προηγμένο όπλο του είχε βυθίσει ένα πετρελαιοφόρο. Ο αυτοκράτορας έλαβε ένα πίνακα που απεικόνιζε ένα αμερικανικό αεροπλανοφόρο να σπάει στα δύο. Μεταξύ της πρώτης αποστολής κάιτεν τον Νοέμβριο του 1944 και του τέλους του πολέμου τον Αύγουστο του 1945, πραγματοποιήθηκαν 11 μεγάλες επιχειρήσεις κάιτεν. Τα αποτελέσματα ήταν σχεδόν εξ ολοκλήρου καταστροφικά για την Ιαπωνία. Τα υποβρύχια που μετέφεραν κάιτεν ήταν περιορισμένα από το να καταδύονται βαθύτερα από 80 μέτρα, επειδή το κήτος του κάιτεν δεν άντεχε μεγαλύτερη πίεση. Αυτός ο περιορισμός έκανε τα μητρικά υποβρύχια πιο εντοπίσιμα και πιο ευάλωτα. 6 υποβρύχια που μετέφεραν κάιτεν βυθίστηκαν από αμερικανικές αντιυποβρύχιες δυνάμεις πριν εκτοξεύσουν ένα μόνο όπλο. 6 πληρώματα περίπου 100 ανδρών το καθένα πέθαναν χωρίς να χρησιμοποιηθούν τα κάιτεν που μετέφεραν. Οι αμερικανικές δυνάμεις έχασαν 187 άνδρες από επιθέσεις κάιτεν σε όλο το πρόγραμμα. Η Ιαπωνία έχασε πάνω από 900 άνδρες πληρωμάτων υποβρυχίων μεταφέροντας κάιτεν στις θέσεις εκτόξευσής τους, συν τους 80 πιλότους κάιτεν που πέθαναν σε πραγματικές αποστολές. Ο λόγος ανταλλαγής ήταν περίπου 11 Ιάπωνες νεκροί για κάθε Αμερικανό που σκοτώθηκε. Πράγμα που μας φέρνει πίσω στις 29 Ιουλίου 1945 και στον υποπλοίαρχο Μοτσιτσούρα Χασιμότο στο περισκόπιο του Ι-58. Ο Χασιμότο δεν ήταν τυπικός κυβερνήτης υποβρυχίου του RSDN. Βρισκόταν στα υποβρύχια από το 1934. Είχε υπηρετήσει στο Ι-24 κατά τη διάρκεια της επίθεσης στο Pearl Harbor, αν και ο ρόλος του εκείνο το βράδυ ήταν περιφερειακός. Είχε παρακολουθήσει τη δύναμη υποβρυχίων να αποδεκατίζεται μέσα από 4 χρόνια αποστολών που δεν απέδωσαν τίποτε που να μπορεί να ονομαστεί ουσιαστικό αποτέλεσμα. Είχε τη διοίκηση του Ichi-50, 8 από τον Σεπτέμβριο του 1944. Σε εκείνους τους 10 μήνες είχε διεξαγάγει πολλαπλές περίπολους, είχε εκτοξεύσει κάιτεν σε 2 αποστολές και δεν είχε επιτύχει τίποτε που να μπορεί να ονομαστεί ουσιαστικό αποτέλεσμα. Ήταν 35 ετών και δεν είχε σκοτώσει ποτέ έναν εχθρό. Το I-58 έπλεε σε βάθος περισκοπίου τη νύχτα της 29ης Ιουλίου, όταν ο χειριστής ραντάρ εντόπισε μια επαφή επιφανείας να έρχεται από τα βορειοανατολικά. Ο Χασιμότο ήρθε στο περισκόπιο. Η επαφή ήταν μεγάλη, κινούντανε με 12 κόμβους, χωρίς ζιγζάγ. Η σιλουέτα υποδείκνυε ένα βαρύ πολεμικό πλοίο. Ήταν ο βαρύς καταδρομικός USS Indianapolis, επιστρέφοντας από το Τίνιαν, όπου είχε παραδώσει τα εξαρτήματα της ατομικής βόμβας που θα ρίχνονταν στη Χιροσίμα 10 ημέρες αργότερα.
Το Ινδιανάπολις δεν είχε συνοδεία αντιτορπιλικών. Δεν έκανε zig-zag. Το πλήρωμά του δεν είχε καμία ένδειξη ότι ένα ιαπωνικό υποβρύχιο βρισκόταν στην περιοχή. Ο Χασιμότο είχε κάιτεν στο κατάστρωμα. Σκέφτηκε να τα χρησιμοποιήσει, αποφάσισε εναντίον. Για πρώτη φορά στην καριέρα του είχε μια τέλεια συμβατική λύση τορπίλης. Είναι ένα μεγάλο πολεμικό πλοίο σε μέτρια απόσταση που κινούνταν με προβλέψιμη ταχύτητα σε ευθεία πορεία σε ήρεμη θάλασσα. Διέταξε και τους 6 εμπρόστιους σωλήνες σε ετοιμότητα. Ρύθμισε το βάθος τορπίλης στα 6 γιάρδες. Ρύθμισε την ταχύτητα στους 42 κόμβους. Διέταξε το διάστημα εκτόξευσης σε διαστήματα 2 δευτερολέπτων για να ανεμίσει τη ρηπή σε όλο το μήκος του στόχου. Στις 23 και 26 έδωσε τη διαταγή. 6 τορπίλες τύπου 95 βγήκαν από τους σωλήνες αναδιαστήματα 2 δευτερολέπτων. Η καθεμία έφερε 1210 λίβρες εκρηκτικών. Η καθεμία ταξίδευε 50 δευτερόλεπτα μέχρι τον στόχο. Ο Χασιμότο μέτρησε στο περισκόπιο. Το πλήρωμα περίμενε στη σιωπή που ακολουθεί μια εκτόξευση τορπίλης. Τη σιωπή που δεν είναι ησυχία, αλλά που βετεράνοι υποβρυχίων περιέγραφαν ως την πιο ιδιαίτερη σιωπή που υπάρχει. Τη σιωπή της αναμονής για το αν άνδρες πρόκειται να πεθάνουν. Ή στα 50 δευτερόλεπτα, 2 εκρήξεις. Το Ινδιανάπολις τραντάχτηκε, έγειρε, άρχισε να βυθίζεται από την πλώρη. Ο Χασιμότο παρακολουθούσε μέσα από το περισκόπιο. Στις 12 και 27 της επόμενης πρωίας, το Ινδιανάπολις ανατράπηκε και βυθίστηκε. Το R-58 καταδύθηκε και δεν εντοπίστηκε ποτέ. Αυτό που συνέβη κατόπιν στους άνδρες του Ινδιανάπολις είναι μια ιστορία που έχει αφηγηθεί πολλές φορές. 900 άνδρες σε ύδατα γεμάτα καρχαρίες για 4 ημέρες πριν κανείς παρατηρήσει ότι το πλοίο έλειπε. Ο Χασιμότο ανέφερε τη βύθιση μέσω ραδιοφώνου. Το μήνυμα παρακολουθήθηκε από την αμερικανική συνιαλοληψία. Κανείς δεν το συνέδεσε με ένα αγνοούμενο πλοίο επειδή κανείς σε κανένα επίπεδο της αμερικανικής διοικητικής δομής δεν είχε καταγράψει ότι το Ινδιανάπολις άργησε. 316 άνδρες επέζησαν. Ο Χασιμότο επέζησε του πολέμου. Το I-58 έλαβε τη διαταγή να παραδοθεί στις 19 Αυγούστου. Ο Χασιμότο έφερε το σκάφος στο Κιούρε. Τον Δεκέμβριο του 1945, το ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών τον έφερε στην Ουάσιγκτον για να καταθέσει στη στρατοδικεία του πλοιάρχου Charles McVeigh, του κυβερνήτη του Ινδιανάπολις, ο οποίος διωκόταν για αδυναμία εκτέλεσης zig-zag. Ο Χασιμότο κατέθεσε ότι το zig-zag δεν θα έκανε καμία διαφορά. Είχε τη λύση τορπίλης. Θα εκτοξευόταν ούτως ή άλλως. Ο McVeigh καταδικάστηκε ανεξαρτήτως. 50 χρόνια αργότερα, ο Χασιμότο έγραψε ένα γράμμα σε έναν γερουσιαστή των Ηνωμένων Πολιτειών, υποστηρίζοντας τη μεταθανάτια αθώωση του McVeigh. Ο McVeigh είχε αυτοκτονήσει το 1968, αδυνατώντας να αντέξει τις δεκαετίες από γράμματα μίσους από οικογένειες νεκρών του Ινδιανάπολις που τον θεωρούσαν υπεύθυνο. Για το γράμμα του Χασιμότο στη Γερουσία δήλωνε ότι ο McVeigh δεν έφερε καμία ευθύνη. Ο άνδρας που είχε εκτοξεύσει τις τορπίλες πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής του, προσπαθώντας να αποκαταστήσει το όνομα του ανδρός που είχε προσπαθήσει να σκοτώσει. Το 2000, το Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών ψήφισε ψήφισμα για την αθώωση του McVeigh. Ο Χασιμότο πέθανε 5 ημέρες πριν υπογραφεί. Μετά τον πόλεμο, ο Χασιμότο εργάστηκε για την Kawasaki Heavy Industries, καθιστάμενος τελικά ο διευθυντής νεολκείου που επέβλεπε το πρώτο υποβρύχιο που κατασκευάστηκε από τις Ιαπωνικές δυνάμεις αυτοάμυνας μετά τον πόλεμο. Τα επιζώντα μέλη του πληρώματος του P-58 ήταν εκεί μαζί του. Άνδρες που είχαν καταδυθεί στους παλιούς ατσάλινους σωλήνες, που είχαν αναπνεύσει τον μολυσμένο αέρα και ακούσει τις βόμβες βυθού και φάει ρύζι που ήταν πάντα υγρό από συμπίκνωση, παρακολουθώντας ένα νέο υποβρύχιο να παίρνει μορφή στην νεολκία υπό συνθήκες ειρήνης, με κλιματισμό και κατάλληλο αερισμό και όλα αυτά που το αυτοκρατορικό Ιαπωνικό ναυτικό είχε αποφασίσει ότι ήταν ασυμβίβαστα με το πολεμικό πνεύμα. Από τα 190 υποβρύχια που κατασκεύασε και έβγαλε στη θάλασσα η Ιαπωνία στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τα 129 δεν γύρισαν ποτέ. 129 υποβρύχια με πληρώματα 94 έως 105 ανδρών το καθένα. Οι αριθμοί παράγουν ένα σύνολο περίπου 13.000 ανδρών που βυθίστηκαν μαζί με τα σκάφη τους. Αυτή είναι μία εκτίμηση.
Ο πραγματικός αριθμός είναι πιθανώς υψηλότερος. Πολλές από τις απώλειες ήταν σε βαθιά νερά. Τα σκάφη δεν ανασύρθηκαν ποτέ. Οι ακριβείς αριθμοί πληρωμάτων δεν καταγράφηκαν πάντα με ακρίβεια στο χάος του τελευταίου έτους του πολέμου. Αυτό που καταγράφεται είναι το εξής. Η Ιαπωνική υποβρύχια δύναμη βύθισε 185 συμμαχικά εμπορικά πλοία και 28 συμμαχικά πολεμικά πλοία σε 4 χρόνια πολέμου. Στην ίδια χρονική περίοδο, τα αμερικανικά υποβρύχια βύθισαν 1.390, 2 ιαπωνικά εμπορικά πλοία και 214 ιαπωνικά πολεμικά πλοία, συμπεριλαμβανομένων ενός θωρηκτού, 8 αεροπλανοφόρων, 11 καταδρομικών και δεκάδων αντιτορπιλικών. Η ανισότητα δεν εξηγείται από το θάρρος ή την ικανότητα των Ιαπώνων υποβρυχιολόγων. Η ανισότητα εξηγείται από το δόγμα, από την απόφαση που ελήφθη στη δεκαετία του 1930 από Ιάπωνες ναυτικούς σχεδιαστές ότι τα υποβρύχια έπρεπε να υποστηρίζουν ναυτικές εμπλοκές αντί να καταστρέφουν τις εχθρικές εμπορικές οδούς. Οι άνδρες που υπηρέτησαν στα Ιαπωνικά υποβρύχια στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν αποτύχθηκαν από τη δική τους αποτυχία. Αποτύχθηκαν από τις στρατηγικές αποφάσεις ανδρών που δεν έβγηκαν ποτέ στη θάλασσα σε ένα ατσάλινο σωλήνα, που δεν ανέπνευσαν ποτέ τον αέρα στο τέλος μιας κατάδυσης 14 ωρών, που δεν άκουσαν ποτέ βόμβες βυθού να πλησιάζουν προς αυτούς διαμέσου του νερού, που δεν ένιωσαν ποτέ το κήτος να τρανταχτεί και τους λαμπτήρες να θρηματιστούν και την επένδυση φελού να πέφτει από τα διαχωριστικά σε μια βροχή σκόνης και θραυσμάτων. Ήταν καλοί ναύτες που υπηρετούσαν ένα δόγμα που δεν ήξερε τι να τους κάνει. Αν αυτή η ιστορία σου άγγιξε κάτι, κάνε ένα πράγμα τώρα αμέσως. Πάτα το κουμπί «Μου αρέσει». Κάθε «Μου αρέσει» λέει στο YouTube ότι αυτή η ιστορία αξίζει να τη δουν περισσότεροι άνθρωποι που δεν έχουν ακούσει ποτέ το όνομα Μοτσιτσούρα Χασιμότο ή Χιρόσι Κουρόκι ή Σέκιο Νισίνα ή τους 13.000 άνδρες των οποίων τα σκάφη βρίσκονται ακόμα στον βυθό του Ειρηνικού. Κάνε εγγραφή και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις. Επίσης, άφησε ένα σχόλιο και πες μας από πού παρακολουθείς. Είσαι μέρος της διατήρησης της μνήμης αυτών των ανδρών. Τώρα, κάνε κλικ στο επόμενο βίντεο, τα λέμε εκεί.